κάνω ό,τι μπορώ για να προστατευτούμε. Αλλά όταν λες έτοιμη για όλα, τι εννοεί? Είναι μεγάλη κάμα. Εσύ θα επιλέξεις με ποιο τρόπο θα τη βγάλεις από τη μέση. Αυτό μου το είπες και πριν και έκανα ό,τι δεν τ' άκουσα. Δεν μπορεί να μου ζητάς κάτι τέτοιο. Ξεπερνάς κάθε όριο. Δεν θέλω να συζητάς τα χάλια μου με τον Σταύρο. Σε ευχαριστώ που προσπάθησες να του μιλήσεις και το ξέρω ότι το έκανες που ενδιαφέρον, αλλά δεν χρειάζεται. Δεν καταλαβαίνω. Συναντηθήκαμε σήμερα. Και από τη συμπεριφορά του κατάλαβα ότι τι έχεις πει για μένα. Δηλαδή, πώς ήτανε? Θυμάσαι που σου είχα πει ότι ο πατέρας μου έψαχνε να βρει μια γυναίκα και δεν θυμόμουν το όνομά της? Το βρήκα. Ποιο? Βάσο Παπαναστασίου. Σε γουστάρει? Μάλλον, δεν το λέει καθαρά, αλλά εκεί το πάει. Πώς τη λένε, ποια είναι? Η αδερφή του κολλητού μου, Μαλτέζου. Η Χρύσα. Θεέ μου, θα βρεθεί με την αδερφή του. Εσένα το όνομα Βάσο Παπαναστασίου σου λέει κάτι? Θα σε πάρω τηλέφωνο σε 2 μέρες. Αν δεν το έχεις ρίξει, δεν θα με ξαναδείς ποτέ. Έτσι, ρίζαμε. Πώς πάει, μάγκες? Χάλια. Σαν τη Λερναία Ύδρα. Με κεφάλι κόβεις, τι εμφανίζονται. Δεν έχω πολύ χρόνο, αλλά μια ζημιά στο φίλο μας το Μαλτέζο θέλω να την κάνω. Εγώ έκανα ό,τι είπαμε. Έβγαλα νέα πιστωτική στα νησιά και ήμουν στο όνομα Τέρι Λαμάς. Και συνεχίστε εσείς, εγώ την κάνω. Τι θα γίνει? Θα μας απορροφήσει τελείως η κόμενα? Φιλέ, το χάσαμε το Σταύρο. Αυτές οι βουπού είναι απαιτητικές. Σιγά. Κότες είναι. Και εσύ που το ξέρεις, τις κάνεις παρέα? Με τρακάρανε 2 κοτούλες προχτές. Παραβιάσαν ένα στόπ. Έπρεπε να τις βλέπατε. Στεκόντουσαν εδώ μέσα και τρέμαν από το φόβο τους. Όποιες και να έφερνες με τη συμπεριφορά σου έτσι τα κάνατε. Δεν νομίζω. Η Μαρία έχει τσαγανό, δεν θα μάσαγε. Άσε που τη μία αν ήθελα, θα την είχα από το ίδιο κιλάς βράδυ. Σιγά ρε γόη. Σε είδανε και πάθανε. Δεν είπα αυτό, Σάκη. Ούτε το παίρνω πάνω. Απλώς γουστάρουν ντόπιο προϊόν. Όλες αυτές μας βλέπουν σαν εξωτικά φρούτα. Μια δοκιμή σου λέει δεν βλάπτει. 2 γυναίκες γνώρισες. Δεν πάνε να πει ότι είναι όλες ίδιες. Εσύ μη μιλάς. Έχεις τραβωθεί και δεν βλέπεις τι σου γίνεται. Φεύγω γιατί το έχω τρένο. Ακόμα δεν μπορώ να χωνέψω την παράτηση στο μαράκι για μια τέτοια. Η Φέη δεν είναι σαν τις άλλες, εντάξει. Δεν νομίζω. Από το λίγο που την είδα, δεν μου έκανε καμία τρελή διαφορά. Κάνεις λάθος. Κι άμα τη γνωρίσεις καλύτερα θα καταλάβεις. Φεύγω, έχω αργήσει. Ρε φίλε, μην ξυνίζεις. Αυτή μπορεί να είναι καλή. Δεν ξέρω, ρε Σάκη. Από την πρώτη στιγμή που την είδα αυτή την τύψα δεν μου γέμισε το μάτι. Δεν κάνει για το Σταύρο. Φοβάμαι ότι θα το βγάλει από το δρόμο του. Σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Ξέρω ότι δεν ήταν εύκολο το για σένα αυτό. Δεν υπήρχε περίπτωση να σε αφήσω μόνος μου. Ήθελα τόσο πολύ να ήμουν μαζί σου που δεν σκέφτηκα τίποτα άλλο. Απλώς νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τα αφήσεις πίσω σου όλα αυτά και να προχωρήσουμε τη ζωή μας, Αλεξάνδρα. Θα προσπαθήσω, στο υπόσχομαι. Βράδυ θα αργήσω λίγο. Έχουν μείνει πολλά πράγματα πίσω στην εταιρεία. Γεια, πώς φαίνομαι, καλή? Εξαρτάται. Για πού? Για καφέ. Σκιάτο. Με σαντιγί. Ναι. Πρέπει να πούμε 2 πραγματάκια 2 μας. Έχω χάσει κεφάλαια μου φαίνεται. Βρε παπά μου, πότε να προλάβουμε, αφού έχουμε δουλειές. Ειδικά εσύ. Με κατηγορείς για διαφορία. Όχι, μια πλάκα έκανα. Άντε, θα κανονίσω να τα πούμε. Γεια. Τι έγινε, Μικρή, τσιμπήθηκε? Μάλλον. Δεν μου λέει. Πρέπει να ξέρουμε. Χρήσα είναι πολύ άβγαλτη. Ξέρεις τι εύκολο μπορεί να την πατήσει. Ας κλουφώνει κάτι παλιωτόμαρα εκεί έξω. Τα ίδια έλεγε και ο πατέρας μου για μένα. Και άλλα 4 εκατομμύρια πατεράδες. Δεν το είπα ούτε τυχαία. Τελικά βλέπω ότι εσύ και ο πατέρας μου είχατε πολύ περισσότερα κοινά από όσα νομίζατε. Αλλά τώρα είναι αργά για να το διαπιστώσετε. Γεια. Καλησπέρα, τι θα πάρετε? Ένα καφέ. Σκέτο. Συγγνώμη, παρήξα. Δεν πειράζει, τώρα ήρθα κι εγώ. Α, ναι. Δηλαδή, αν ερχόμουν στην ώρα μου, θα με είχε στήσει. Μπορεί. Δεν μένω και δίπλα.
Ευχαριστώ. Εντάξει, περίμενα πολύ καιρό για ένα φίλο σαν και εσένα, οπότε δεν θα με πείραζαν μερικά λεπτά. Τι θα πάρεις? Ό,τι κι εσύ. Άλλο ένα. Ωραίο αυτό που φοράς. Σε ευχαριστώ πολύ. Αν και έβαλα ό,τι βρήκα μπροστά μου. Δεν είχα χρόνο και δεν ήθελα να καθυστερήσω. Η κατάσταση στο σπίτι είναι πολύ περίεργη. Πολύ βαρύ το κλίμα. Όχι ότι εγώ είμαι καλύτερα φυσικά. Εκεί που κάθομαι βάζω τα κλάματα. Φυσικό είναι. Σου λείπει ο παππούς σου. Μπορώ να το πιστέψω ότι δεν θα τον ξαναδώ. Θέλει χρόνο. Εσύ έχεις χάσει κι εσύ κάποιον παππού, γιαγιά? Εγώ δεν τους γνώριζα καν. Πέθαναν πριν γεννηθώ. Κρίμα. Δεν θα το πιστέψεις, αλλά νομίζω ότι ήταν ο μόνος άνθρωπος που με καταλάβαινε. Με υποστήριζε, με αγαπούσε. Μου είχε πολύ μεγάλη αδυναμία. Είχα και το όνομα της γιαγιάς, της γυναίκας του. Νομίζω ότι του μοιάζεις. Εγώ. Από ποιος? Έτσι ήταν κι αυτός λίγο μίλητος και φαινόταν κάπως απόμακρος και αυστηρός. Αλλά όταν τον κοίταζες βαθιά στα μάτια, καταλάβαινες ότι μπορείς να βασιστείς πάνω του. Δεν με πιστεύεις? Όχι. Όχι για τον παππού σου, για μένα. Δεν ήξερα ότι δίνω αυτή την εικόνα. Δεν θυμάσαι τότε στο κατάστημα που είχε γίνει αυτό το σκηνικό και με προστάτεψες? Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο σημαντικό ήταν για μένα. Μην υπερβάλλεις. Όχι, δεν υπερβάλλω καθόλου. Σου λέω την αλήθεια, αυτό που αισθάνομαι. Όταν έχασα τον παππού, ένιωσα πολύ μόνη. Μπορεί να σου φαίνεται παράξενο, αλλά οι γονείς μου τα πρόσφεραν όλα. Αλλά παρόλα αυτά δεν είχαν το χρόνο να αφοσιωθούν σε μένα, να ασχοληθούν όσο θα έπρεπε. Ένιωθα ότι μεγάλωνα μόνη μου. Έτσι λοιπόν τη ζεστασιά και τη φροντίδα που αναζητούσα, τη βρήκα στον παππού μου. Και τώρα νομίζω ότι την ξαναβρίσκω σε σένα. Ψοφάς να με ρωτήσεις πώς πάει το σχέδιό μου, έτσι? Για σένα σκάω, όχι για το σχέδιο. Είσαι καλύτερα? Ναι. Από τη στιγμή που κατάλαβα τι θέλω και πώς θα το πετύχω, είμαι μια χαρά. Μα τι είναι αυτά που κάνεις, παιδί μου? Εμφανίζεσαι μπροστά στην άλλη σαν το χάρο. Τι νομίζεις ότι θα καταφέρεις με αυτό? Και να σου πω, δεν θα καταλάβεις. Πες εσύ και εγώ θα το προσπαθήσω. Παιδί μου, τους έχω μπερδέψει τελείως. Εμφανίζομαι στη Φέη έτοιμη να καταρρεύσω. Ενώ στο Σταύρο απόλυτα ισορροπημένη. Καταλαβαίνεις τι θα γίνεται μεταξύ τους όταν θα μιλάνε για μένα? Αυτός θα νομίζει ότι του λέει ψέματα, ενώ εκείνη θα προσβάλλεται. Και η εμπιστοσύνη πάει περίπατο. Και στην αρχή της σχέσης τα πράγματα είναι πιο ευαίσθητα. Φαντάζεσαι, θα υπάρχουν τσακωμοί, ανασφάλειες, καυγάδες. Τι δεν καταλαβαίνεις? Τίποτα δεν καταλαβαίνω. Τι περιμένεις να βγάλεις με όλα αυτά? Έχε μου εμπιστοσύνη, ξέρω τι κάνω. Τι να πω. Δεν σε είχα ικανή για τέτοια. Α, ούτε εγώ. Όταν άρχισα να το παλεύω, κατάλαβα πως έχω ταλέντο. Αν θες πάντως τη γνώμη μου, χάνεις τον καιρό σου. Και τι θες να κάνω, να αφήσω την άλλη να κάνει περίπατο? Τι περιμένεις να κερδίσεις, κορίτσι μου? Τι νομίζεις ότι θα γίνει με το Σταύρο? Πάει, ράγισε το γυαλί. Θα ξανακολλήσει. Δεν ξανακολλάει. Ας τον πίσω σου και προχωρά παρακάτω. Θα βρεθεί αυτός που θα σε αγαπήσει όπως πρέπει. Όχι, ο Σταύρος είναι για μένα. Θα καταλάβει το λάθος του και θα γυρίσει πίσω. Τι συμβαίνει? Έχει γίνει κάτι? Κορίτσι μου, μην ξανακούς αυτή την ερώτηση. Αν ποτέ θελήσω θα σου πω εγώ. Πήγαινα, δεν σε χρειάζομαι. Θα συναντηθούμε το βράδυ? Στις 10. Άρης, τι ξέρει για τη Μέα και το χαμένο παιδί? Να μάθω. Βάσο είχε επαφή με το Βαλάτο. Άρτεμι, τι κάνω με αυτή η καθυστέρηση? Αλεξάνδρα, πώς θα σταματήσει να σκαλίζει? Άννα, υπάρχει πιθανότητα να με εκβιάσει?
Νομίζω ότι σε ζάλισα με τη φλιαρέα μου. Δεν θα ξαναμιλήσω όλα για μένα, το υπόσχομαι. Σειρά σου τώρα. Τι να πω. Ό,τι θες για σένα. Πάνω κάτω τα ξέρεις. Πες μου λεπτομέρειες, πράγματα δηλαδή που δεν έχουν σημασία. Για παράδειγμα, τι φαγητό σου αρέσει ή τι μουσική ακούς, τι ονειρεύεσαι τα βράδια. Δεν ξέρω τι να πω. Γενικά μου είναι δύσκολο να ανοίγομαι. Φαντάζομαι το έχεις καταλάβει. Ναι. Βέβαια, όταν θέλεις το κάνεις. Σε έχω δει. Όχι σε μένα φυσικά. Δεν είναι κάτι προσωπικό. Έχει να κάνει με τη διάθεση της στιγμής. Εντάξει, καταλαβαίνω, μην δικαιολογείσαι. Ο καθένας έχει δικαίωμα να μιλάει εκεί που θέλει. Απλώς είπα, μιας και βγήκαμε για πρώτη φορά. Τι εννοείς βγήκαμε? Συναντηθήκαμε. Τι άλλο, σημερινά τα λέμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Μάλλον πήραμε το ίδιο μήνυμα, τι είναι αυτό που λέει η Φρίνη, ξέρεις? Δεν έχω ιδέα. Οκ, αν είναι να πάμε, να την κάνουμε σιγά σιγά, Ναι. Ωραία, μιας και κερνάς εσύ εδώ, θα σε κεράσω εγώ το βράδυ στο μπαράκι. Χωρίς παρεξήγηση φυσικά. Δεν χρειάζεται. Και δεν είμαι τόσο προχωρημένος. Δεν μ' άρεσε να κερνάει η γυναίκα. Χάρηκα πολύ που σε είδα. Να ξέρεις ότι πέρασα πολύ όμορφα. Ναι, και εγώ. Ωραία ήταν. Τα λέμε το βράδυ, στο μπαράκι. Οκ. Γεια. Γεια. Η φίλη σου μου χάλασε τα σχέδια. Ποια σχέδια? Να βγω βόλτα με το κορίτσι μου. Έλα, αφού μαζί θα είμαστε έτσι κι αλλιώς. Ναι, και θα μετράς τις ματιές σου, μη ρίξεις καμιά παραπάνω και δώσουμε στόχο. Έχεις παράπονο, ρε γκρινιάρη? Πού είσαι τώρα, πολλή κίνηση ακούω. Στο δρόμο γυρνάω. Ήμουνα με τη Χρύσα. Αμπά, το είχατε κανονίσει και δεν είπες τίποτα? Θα στα πω από κοντά, δεν ήταν τίποτα σημαντικό για να στον αναφέρω. Και πώς έγινε? Η Χρύσα μου το ζήτησε χτες. Αρνήθηκα, αλλά επέμενε πολύ σήμερα, δεν μπορούσα να τα αποφύγω. Είπατε κάτι ενδιαφέρον? Σιγά λες και δεν την ξέρεις. Έλεγε τα δικά της, εγώ την άκουγα και φύγαμε. Μάλιστα. Τουλάχιστον περάσατε συμπαθητικά. Εντάξει, δεν ήταν άσχημα. Λίγο περίεργα, θα στα πω από κοντά. Μου λείπεις, μωρό μου. Σε θέλω πολύ. Κι εγώ. Θα τα πούμε σε λίγο, φιλιά. Η Φρίνη. Τι θέλει πάλι αυτή η τρελή? Ναι, και εμένα μου στείλει. Μάλλον σκέφτηκε κόνσεπτ για το βιντεοκλίπ μου. Α, κατάλαβα. Πολύ ωραία θα περάσουμε για απόψε. Καλά, δεν χαίρεσαι. Θα είναι και η Φέη. Δεν θα λείψει από το κάλεσμα τη κολλητή τη. Και τι να την κάνω τη Φέη όταν θα έχω και όλη την τάξη μαζί μου. Αλλιώς το είχα φανταστεί μια βόλτα στην παραλία, στο Σούνιο, κάτι. Ναι, τα ρομαντικά ξέχματα για απόψε. Η βραδιά έχει σοβαρό σκοπό. Βέβαια, το βίντεο κλειπ σου. Ναι, και δεν σηκώνω αστιάκια. Εντάξει. Εντάξει. Πας. Ξέρω πόσο σημαντικό είναι για σένα και θα είμαι δίπλα σου. Χαίρομαι που δεν είσαι τόσο εγωιστής όσο φαίνεσαι. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Λοιπόν, με το θέμα μας τι γίνεται, μίλησες στη μάνα σου? Όχι ακόμα. Είναι καλή ιδέα. Αν βοηθήσει την Άρτεμι να φτιάξει τα χαρτιά του παππού σου, κάτι θα βρει. Δεν ξέρω, είναι πολύ πεσμένη ακόμα. Θέλω πρώτα να συνέλθει και μόλις πάει στο ίδρυμα, τότε θα κολλήσω δίπλα της και καλά ότι γράφω τη βιογραφία του. Ωραία. Και κάτι θα ξετρυπώσει δεν μπορεί, αλλά το ψάξιμο θέλει χρόνο. Και εσύ δεν τον έχεις σωστά. Παραδέξου το. Το μυαλό σου είναι συνέχεια κολλημένο στη Φέη. Τι γίνεται? Μου έστειλε μήνυμα η Φρίνη. Άντα θα πάμε παρέα. Εννοείται. Πού ξεχάστηκες, θεά μου? Η πιάτσα κλαίει χωρίς εσένα. Για μένα κλαίει η πιάτσα ή για τους πελάτες που έχουν εξαφανιστεί? Τι έγινε, εσύ έκανες αυτά? Πα. Πώς να κουνηθώ χωρίς κάψιμο? Έχουνε παιδιά τα βενζινάδικα. Δεν μου λείπει βενζίνη. Μα άλλα παίρνω μπρος εγώ. Τι το κάνεις ηλεκτροκίνητο? Ψάχνεις για μπρίζα? Έλα, κόψε την πλάκα γιατί ξέρεις. Αν δεν φορτίσω με τα μάτια σου και τα φιλιά σου, δεν πάω πουθενά. Καλά. Κοίτα, έχω ένα μικρό απόθεμα ενέργειας κρατημένο, αλλά μην το πάρουμε σκηνή κορδόνη, γιατί στο τέλος θα μου ζητάς όλο εφόδια για να κινείσαι. Είσαι ανεξάρτητη εσύ, κούκλα μου, δεν έχεις ανάγκη. Να σου πω,
Οι ερωτευμένοι μονό ή ζυγό αριθμό τριαντάφυλλα δίνουνε, γιατί μου διαφεύγει. Μονό. Δηλαδή 101, 103, 105. Αγορίνα, πιάσα άλλα 100 κόκκινα. Βρε κουβάρντα, μην ξοδεύεσαι για πάρτι μου, αφού ξέρω πόσο δύσκολα τα περνάμε. Τη μηχανή όμως δεν ακούω να δουλεύει και ανησυχώ. Άντε, τα βάλεις μπρος. Ικανοποιήθηκες? Ναι. Άντε σκάσε ένα χαμόγελο τώρα. Τι νόημα έχει να το δεις εσύ? Καλά. Κλείνω και έρχομαι. Σύφη, όλο βλακίες κάνεις. Ποιος πήρε μοχίτο, παιδιά, Σταύρο, εσύ? Άντε, σήκω. Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μιλάς. Άντε, σήκω, παιδί μου. Όχι. Φρυνάκη, θα μας πεις τελικά τι μας ήθελες. Α, εσύ να έχεις υπομονή. Γεια σας, και θα γεράσεις γρήγορα. Καλά, πες τώρα τι μας ήθελες και με εκπαιδεύεις αργότερα. Σιγά μην ασχοληθώ άλλα μαζί σου. Λοιπόν, η Άντα θα μας πει το τραγούδι της. Και εσείς θα αφήσετε το μυαλό σας ελεύθερο να γεμίσει με εικόνες. Και οι εικόνες αυτές μετά θα γίνουν πράξη. Για 10 δευτερόλεπτα. Καλά, μη χαίρεσαι. Μετά θα σας πω το σενάριο που έχω σκεφτεί για το βίντεο κλιπ και θα με αποθεώσετε χωρίς αντίρρηση. Λοιπόν, φύγε, δεν θα σε χρειαστώ άλλο. Θα αργήσω. Θα πάρω τάξη. Παιδιά, ακούστε. Γιατί μιλάει το τραγούδι? Κατάλαβε κανείς ή όλοι είστε γκάου? Άσε μας ρε Φρίνη, για τράκος την έχεις δει, βραδιά την κατέβεις. Καλά, θα πω εγώ. Μιλάει για τον έρωτα. Αυτό ήταν. Αυτό ήταν εύκολο. Και για την ελευθερία. Την ελευθερία που δίνει ο έρωτας. Και ποιο είναι το σύμβολο της ελευθερίας? Αφήστε δικό μου. Το άλογο. Και ποιο είναι το σύμβολο του έρωτα? Αφήστε δικό μου. Εγώ. Τι δεν σας άρεσε? Έλα, φύγε. Λοιπόν, συνεχίζω. Γι' αυτό σκέφτηκα να πάμε όλοι μαζί αύριο στο υποφορβείο της Μαντός. Να τραβήξουμε εκεί το βίντεο κλιπ. Ναι, στάρο. Έχεις μεγάλο στίβο? Ναι, πολύ μεγάλο. Το ένα με λαμβάνει. Ο Μαλτέζος κάλεσε για ταξί. Είσαι ελεύθερη?
Λαμβάνεις. Αν μπορείς απάντησε, βιάζεται. Έλα, Λίτσα. Ναι, σε ευχαριστώ. Φεύγω τώρα. Πρέπει να φύγω. Με καλέσαν για κούρσα. Τώρα αμέσως. Ναι, Σφαίρα. Είναι πολύ καλός πελάτης. Δεν μπορώ να τον αφήσω. Αφήνει καλά λεφτά. Συγγνώμη, καταλαβαίνεις. Θα τα πούμε μετά. Το σενάριο έχει να κάνει με αγώνες υποτών, αλλά με σύγχρονα. Ευτυχώς γιατί δεν μου πάει καθόλου πανοπλία. Δεν λέω άλλα, τα υπόλοιπα θα δούμε και στην πράξη. Θα παίξετε όλοι, αλλά δύο είναι οι βασικοί. Ένας άντρας και μία γυναίκα. Τη γυναίκα την έχω βρει. Τον άντρα θα το βρω αύριο. Αυτός που θα φαίνεται πιο ωραία πάνω στο άλογο, αυτός θα πάρει και το ρόλο. Αρκεί να μην πέφτει από το άλογο. Πολλά παραμυθάκια δεν διαβάζεις, κοπέλα μου. Λοιπόν, συμφωνείτε? Πού να φανταζόταν ο πατέρας μου όταν με έστελνε με το ζόρι για να κάνω υπασία, ότι θα μου ετοίμαζε καριέρα και βιντεοκλίπ. Και εγώ τη μάνα μου σκεφτόμουν, γιατί κάναμε μαζί υπασία, χτύπησε τη μέση της και σταμάτησε. Καλά, θα σκάσει. Την έριξε το άλογο. Την πέταξε κάτω σε ένα εμπόδιο. Μήπως έβαλες εσύ το χεράκι σου και το σήκωσε με 10 πόντους. Δεν στείνω εγώ τα εμπόδια. Α. Εσύ ξέρεις καθόλου από άλογα, ασχολείσαι? Όχι, δεν έτυχε. Δεν συνηθίζεται το σπορ στα μέρη μου. Καλά, δεν είναι και τίποτα τρομερό, μην αισθάνεσαι άσχημα. Εμένα πάντως δεν με νοιάζει καθόλου. Ούτε εμένα με νοιάζει, θα μάθω αύριο. Πόσο δύσκολο μπορεί να είναι. Έλα, Λίτσα. Όταν φτάσει στο Μαλτέζο, κάνε μου μια αναπάντητη να τον ειδοποιήσω να κατέβει. Είμαι ήδη εδώ. Πες του όμως να κατέβει σε 2 λεπτά. Οκ. Ναι. Είναι κάτω. Ωραία, ευχαριστώ. Κατεβαίνω. Μυρμικοφάγο 14 και φυσικά. Θα φύγουμε. Λοιπόν, παιδιά, για να οργανωθούμε για αύριο. Ποιο έχετε αυτοκίνητο? Εγώ θα φέρω τη στάρη της παρέας. Κανονικά θα έπρεπε να έρθω με λιμουζίνα, αλλά θα το δεχτώ. Εγώ θα φέρω εσένα και τη Φέη. Κι εγώ το Σταύρο. Θα πάω με το παπί. Ναι, αλλά κοίτα μη σ' αφήσει πουθενά και μας φωνάξει να σπρώχνουμε. Εγώ φίλε έχω δει με το παπί τι πάδες να σπρώχνουν αμαξάρες. Ή να μη σου τύχει. Τι νομίζεις ότι είμαι σκλάβα σου? Ηρέμησε. Δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ εδώ μέσα. Σε βοηθάω να ξεχρεώσεις το κολομάγαζο. Και εσύ την πέφτεις μπροστά στα μάτια μου στις πιτσιρίκες. Δεν ακούω τίποτα. Αρκετά σ' ανέχτηκα. Και εσένα και τις προσβολές σου. Αϊ, παράτα μας πια. Συγγνώμη ρε παιδιά για την αναστάτωση, αλλά δεν βρίσκεις άκρη με τις γυναίκες. Τουλάχιστον με κάποιες. Μην κάνεις τίποτα σήμερα. Άσε να δούμε πρώτα τι θα γίνει. Μα κοίτα το, είναι πολύ χάλια. Έχει ανάγκη να ακούσει μια καλή κουβέντα. Ναι, αλλά η Τζίνα δεν πέταξε τυχαία τη πόντα της. Αν πας να του μιλήσεις τώρα θα καρφωθείς. Δεν με νοιάζει. Ας πούνε ό,τι θέλουν. Στεναχωρέθηκες με αυτό που έγινε. Πάντως, αν χρειαστείς βοήθεια, εγώ θα είμαι δίπλα σου. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ καλή.
Μην ανησυχείς όμως. Έχω πολύ πιο σοβαρά προβλήματα από τα ξεσπάσματα της Τζίνας. Εννοείς τα οικονομικά του μαγαζιού. Ναι. Αλλά θα βρω λύση. Σε ευχαριστώ πολύ που με νοιάζεις. Να σου πω, πάμε. Χαλάστηκα με αυτό που έγινε, θέλω να κοιμηθώ. Δεν κατάλαβες. Έχω άλλα σχέδια για απόψε. Να τα ξεχάσεις. Παραμονή του γυρίσματος απέχω ερωτικά. Θέλω να είμαι συγκεντρωμένη. Αυτά παθαίνεις όταν τα έχεις με μια στάρα, αγάπη μου. Πάμε κι εμείς. Θα βρεθούμε το πρωί. Καλύτερα αύριο. Φρενή! Μπορώ να σας πάω εγώ αν θέλετε. Η αλήθεια είναι ότι φοβάμαι μετά από το σκηνικό με τους τύπους που την πέσανε στη Φέη. Ευτυχώς που ήταν ο Σταύρος και την έσωσε. Αλλά σήμερα είμαστε μαζί. Οπότε, προχώρα. Ναι, αλλά εγώ επιμένω να σας πάω. Καλύτερα όχι. Να μην σου χρωστάμε χάρες, μπορεί να τις εκμεταλλευτείς. Καληνύχτα. Συμβαίνει κάτι? Όχι, όχι, απλά μερικά φανάρια είναι εκνευριστικά αργά. Αν θες να είμαστε μαζί, ξεχνάς τις εγκυμοσύνες, πας και το ρίχνεις. Ναι. Αργείς. Σε 3 λεπτά θα είμαστε εκεί. Σωστά. Σε 3 λεπτά φτάνουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, σε 3 λεπτά. Το πολύ. Σε γυναίκα ταξιτζού έπεσες, καημενούλη. Είναι τουλάχιστον νόστιμη ή είναι σαν ταλικέρης? Ορίστε. Εντάξει, θα ξεχάσω. Ήσουν συνεπέστατη με τον χρόνο της διαδρομής. Δεν έκανες ούτε λεπτό παραπάνω. Το κινητό μου πάρε λίγο να το ξεχάσω. Άντε μετά να σε έβρισκα από τα ραδιοτάξη. Ελεύθερη. Τι είναι όλα αυτά? Σε είδα λίγο σφιγμένο στο γραφείο σήμερα και είπα να κάνω κάτι να σε βοηθήσω να χαλαρώσεις. Μόλις σε γδίσω, θέλω να ξαπλώσεις, να κλείσεις τα μάτια και εγώ θα σου κάνω ένα χαλαρωτικό μασάζ. Το κάνεις συχνά αυτό? Σε ρεθίζει να με ταπεινώνεις, Θα το προσπεράσω για απόψε. Γιατί αύριο τι θα κάνεις? Υπομονή, ώσπου να μου δείξεις ότι με νοιάζεσαι. Θες συναισθηματική αύξηση? Μπορεί. Δεν θα την κάνω τώρα αυτή τη συζήτηση. Ξάπλωσα.
Έλα, κούκλα μου. Έλα, Μανώλη, είσαι στην πιάτσα. Ναι, εσύ που είσαι? Έρχομαι από εκεί, μη φύγεις, σε παρακαλώ. Έγινε κάτι? Θα σου πω μετά. Σ' άκουσα περίεργη στο τηλέφωνο. Τι τρέχει? Μπορείς να με αγκαλιάσεις? Είσαι καλά? Θες να πάμε να ράξουμε κάπου απόμερα? Το θες αλήθεια? Εσύ τι λες? Τι έγινε τώρα? Λες ότι το θες, αλλά εγώ παίρνω άλλο μήνυμα από σένα. Νιώθω ότι με χρησιμοποιείς για να ξεφύγεις από κάτι. Όχι, εγώ δεν είπα αυτό. Εντάξει, το παίρνω πίσω. Πριν πήγα να σου δώσω τα λουλούδια και έφυγες τρελαμένη για κάπου. Γυρνάς πίσω ξαφνικά και φέρεσαι περίεργα. Δεν είσαι εσύ αυτή. Δεν θα φέρωσουν έτσι αν ήσουν στα καλά σου. Τι έγινε? Έλα, ηρέμησε, κούκλα μου. Πάρε το χρόνο σου και μιλάμε όποτε θες. Εγώ εδώ είμαι, δεν πάω πουθενά. Συγγνώμη, δεν ξέρω, νιώθω σαν να τρελάθηκα ξαφνικά. Ήθελες να ξεφύγεις από κάτι, έτσι δεν είναι? Ναι. Από κάτι φαντάσματα. Τα έβαλα στη ζωή μου. Νόμιζα ότι μπορούσα να τα ξεπεράσω, αλλά δεν έκανα λάθος. Και είναι πολλά τα φαντάσματά σου ή ένα? Ποιον είδες, Βίκη? Έχεις μαγικά χέρια. Που το έχεις κρυμμένο τέτοιο ταλέντο τόσο καιρό. Δεν είδες τίποτα ακόμα. Ναι, εκεί. Ήσουν πολύ σφιγμένος. Ακόμα είσαι. Έχω πολλή δουλειά μαζί σου. Αλλά θα γίνουν όλα όπως πρέπει. Με έχεις εντυπωσιάσει. Πρέπει να σου πω ότι έχει χρόνια να με εντυπωσιάσει έτσι η γυναίκα. Ποιος έχει τη δύναμη να σε κάνει έτσι? Αχ, μη με ρωτάς. Δεν είμαι έτοιμος να σου απαντήσω. Και συγγνώμη ξανά για πριν. Έχεις δίκιο, δεν ήμουν εγώ. Αλλά μην το σκέφτεσαι. Να θυμάσαι ότι στην αγκαλιά μου δεν μπορεί να σε πειράξει κανείς. 20 χρόνια πέρασαν και ήταν σαν χθες. Για να το λες αυτό πάνω να πει ότι σε επηρεάζει ακόμα. Και πολύ μάλιστα, έτσι δεν είναι? Δεν μου απάντησες. Δεν έχει νόημα να το συζητάμε. Τελείωσε. Τώρα με μπέρδεψες. Θέλω να πω ότι απόψε δοκίμασα τις δυνάμεις μου. Ίσως να μην έπρεπε, αλλά από την άλλη με βοήθησε να καταλάβω κάτι. Τι πράγμα? Ότι όση δύναμη κι αν έχει πάνω μου, θα είναι πάντα ένα φάντασμα. Και εγώ δεν χρειάζομαι στη ζωή μου φαντάσματα. Θέλω να τη ζήσω με όλα όσα μου δίνει το παρόν, καταλαβαίνεις? Μην πεις τίποτα άλλο, δεν χρειάζεται. Φρόντισε μόνο να αποφεύγεις τα φαντάσματά σου. Γιατί την επόμενη φορά δεν ξέρω αν θα σε κρατηθώ. Before the devil wakes and I wake up, before the angels take all my secrets untold, all my motives unclear. Ορίστε. Το κινητό μου πάρε λίγο να το ξεχάσω. Όπα! Σιγάρε, μάνα! Θα με σκοτώσεις.
Τι έγινε, είσαι καλά, συγγνώμη. Εντάξει, καλά είμαι, μια χαρά. Να σου πω, έτσι παρκάρεις πάντα ή είσαι πιωμένη? Όχι, μωρέ, έχω πονοκέφαλο, γι' αυτό γύρισα σπίτι. Τα μέτρωγες κανονικά, Έχουμε και κακό ιστορικό στην οικογένεια. Τι εννοείς? Ναι, ο πατέρας μου από το τροχαίο δεν πήγε. Δεν είναι αστείο. Εντάξει, ήθελα να σε κάνω να χαμογελάσεις λίγο. Γιατί έχεις πονοκέφαλο? Δεν ξέρω. Και με την τρομάρα που πήρα τώρα έγινα χειρότερα. Έλα να σε πάω σπίτι να ξαπλώσεις. Σε 3 λεπτά φτάνουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, σε 3 λεπτά. Ήσουν ασυνεπέστατη με τον χρόνο της διαδρομής. Δεν έκανες ούτε λεπτό παραπάνω. Ελεύθερη. Έγινε κάτι? Όχι. Τίποτα δεν έγινε. Και τώρα που σε έχω κοντά μου νιώθω κάπως καλύτερα. Εντάξει, έλα. Μαδό, συγχαρητήρια, πολύ ωραία η φάρμαση. Δεν σας το είπα. Είστε πολύ τυχεροί που μένετε εδώ. Ναι, άμα συνηθίσει και τη σταυλίλα. Πλάκα έκανα, μωρέ. Μαμά, ο Σταύρος είναι το παιδί που ήρθε φέτος με υποτροφία. Είναι πολύ ωραία, έχετε κάνει φοβερή δουλειά. Να σε καλά, γόρι μου. Λοιπόν, σας έχω φέρει καφέδες και βουτήματα, έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Όπα. Έχουμε χάσει πολύ χρόνο με τις συστάσεις. Δεν θέλω να ανέβει πολύ ο ήλιος. Μια γουλιά καφέ και αρχίζουμε, έτσι. Μάλιστα, κύριε Σπίλμπεργκ, ό,τι πείτε. Αλλά μην της δίνεις θάρρος γιατί θα βγάλει και μαστίγιο. Αστείο, Είναι όλα έτοιμα. Ακριβώς όπως τα παρήγγειλες. Τέλεια. Οπότε τα αγόρια να πάνε να τα γνωρίσουνε. Ποια? Τα άλογα έτσι στην ψύχρα θα τα καβαλήσετε. Πρέπει να τα πλησιάσετε λίγο πρώτα, να τα χαϊδέψετε, να τα κάνετε να σας συμπαθήσουν. Μια βόλτα θα πάμε, φρύνη μου, δεν θα παντρευτούμε κιόλας. Δεν πες να ανέβω. Όταν ήμουν μικρός μου είχε ρίξει ένα κάτω. Τώρα εξηγούνται όλα. Δεν πειράζει, μου ούτως ή άλλως ένα καβαλάρι θα χρειαστώ. Ωραία, γιατί να τα καβαλήσουμε όλοι? Για να διαλέξω τον καλύτερο. Και εμείς τι θα κάνουμε? Αυτό που ξέρετε καλύτερα. Τις ωραίες. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Μονίμια μου εσύ! Κάτω, ρε. Ωραία δεν είναι το για μια ρομαντική βόλτα? Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ναι. Little less conversation, little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. Little more biting, a little less bark. Little less fighting, a little more spark. Shut your mouth and open up your heart. Baby, satisfy me. Έλα. Πώς κατεβαίνω από εδώ πέρα? Και το άλλο πόδι, σαν να πήρες φράγμα. Μπράβο, Σύφη, αγάπη. Άντε και του χρόνου. Ωραία, Σύφη, σε ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σου. Δεν το κατάλαβα, τι με γιώνεις? Για να δούμε τώρα. Ο Σταύρος έχει πιο ωραίο ύφος. Αλλά ο Άρης έχει πιο ωραίο στυλ. Και θα σε πετάξει έξω. Μη μιλάτε γιατί θα σας πετάξω εγώ έξω. Καλώς το μαράκι. Θέλεις να πω ένα γεια. Ελπίζω να μην ενοχλώ. Όχι βέβαια και πολύ καλά έκανες. Έλα σπίτι τώρα, σπίτι. Πάμε. Κοριτσάρα μου, να σε φιλήσω. Μόλις βάλαμε 1.000 ευρώ που λες στον κουμπαρά. Λέγε, Ναι. Σας έφερα γούρι δηλαδή. Χαίρομαι. Εμείς να δεις. Λοιπόν, κάτσε εδώ και μην το κουνήσεις. Δεν είναι εδώ. Μάλλον κοιμάται ακόμα. Βλέπεις κουράζεται το παλικάρι μας στο κολέγιο, γι' αυτό ήρθες. Όχι, για εσάς ήρθα, για να σας δω. Σας αισθάνομαι πολύ φίλους και δεν θέλω να χαθούμε. Εννοείται. Ό,τι και αν έγινε μεταξύ σας, δεν αλλάζει τη φιλία μας. Άσε που κάποιοι από εμάς σε γνώρισαν πριν από αυτό. Αυτό είναι αλήθεια. Να ξέρεις ότι σε είχα στο μυαλό μου, ρώτησα και το Σταύρο. Γιατί πρέπει να πάρεις την άδεια του Σταύρου για να με δεις? Όχι, εντάξει, αλλά δεν ήξερα πώς θα το πάρει. Τέλος πάντων, σε σκεφτόμουν. Το ξέρω και σε ευχαριστώ. Μιας και είμαι εδώ, όμως δεν θα μου δείξετε αυτό το παιχνίδι? Τι, όταν ρωτούσα τον Σταύρο μου έλεγε και να σου πω δεν θα καταλάβεις. Εμείς δεν θα σε ξεφορτωθούμε. Ναι, αλλά και να σου πούμε δεν θα καταλάβεις. Λοιπόν, έλα, κάθισε. Τέλος πάντων, μπορούμε να κάνουμε μια προσπάθεια. Λοιπόν, δώσε προσοχή. Αυτό είναι ένα παιχνίδι για hackers. Ό,τι πρέπει για μένα δηλαδή. Ναι. Σκοπός του παιχνιδιού είναι να περνάμε τις πίστες σπάζοντας διάφορους κωδικούς. Από εταιρείες, ιδρύματα μέχρι την NASA και την Παγκόσμια Τράπεζα. Οι πρώτες πίστες είναι εύκολες. Μετά αρχίζουν τα δύσκολα. Κατάλαβες μέχρι τώρα? Ναι. Και τους κωδικούς πώς τους πάτε, θα μου δείξετε?
Λίγο δύσκολο. Είναι σαν να σου ζητάω εγώ να μου μάθεις αυτό το πεντικιούρ. Πρώτη φορά κοιμήθηκες τόσο βαθιά. Ναι, ίσως επειδή ένιωσα εσένα πιο ήρεμη. Αφού ξέρεις, επηρεάζομαι πολύ από τη διάθεσή σου. Κάνεις εσύ καλά, είμαι κι εγώ. Μια χαρά είμαι. Μάλιστα, σκέφτηκα και κάτι που θέλω να κάνω και θα μου δώσει ενέργεια. Τι πράγμα? Να οργανώσω μια εκδήλωση στο κολέγιο. Κάτι σαν φόρο τιμής απέναντι στον πατέρα μου. Να καλέσουμε γονείς φοιτητών, κάποιους απόφοιτους που έχουν κάνει καριέρα, έτσι να μιλήσουν, να βγάλουν ένα λόγο για την προσφορά του, για την προσωπικότητά του. Πολύ καλή ιδέα. Μπράβο. Και μετά μπορεί να ακολουθήσει και ένας μπουφέ σε ευγενική χορηγία της Deport. Τέλεια. Ωραία, σήμερα θα μιλήσω με την Άννα για να το οργανώσουμε. Ναι, ξέρεις, θα ήθελα η εκδήλωση να είναι υπό την αιγίδα του Ιδρύματος. Και επειδή η Άρτεμι είναι διαχειρίστριά του αυτή τη στιγμή, θα προτιμούσα να το οργανώσει. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να αναλάβει μια τέτοια εκδήλωση. Και νομίζω ότι θα είναι καλύτερο να έχει τη δική σου φλαγή. Ναι, μα θα την έχει. Εγώ θα αποφασίσω για όλα. Απλώς είναι αυτό που σου είπε. Επειδή είναι διαχειρίστριά του προσωρινά, δεν θέλω να την αφήσω απ' έξω. Αγάπη μου, η Άννα είναι ικανή. Ξέρω από αυτά. Μπορεί να σε βοηθήσει περισσότερο. Εντάξει, μπορεί να αναλάβει τις προσκλήσεις και όλα αυτά που αφορούν το κολέγιο. Απλώς τις αποφάσεις θα τις πάρουμε εγώ και Άρτεμι. Επιμένω να με την ανακατεύσει. Εντάξει, πρόεδρος είναι, αλλά είναι διακοσμητική, έτσι, μην το ξεχνάς. Πιστεύω περισσότερα προβλήματα σου δημιουργείς παρά. Ξέρω ότι έτσι συμπαθείς. Αλλά δεν θέλω να την αφήσω απ' έξω. Μάλιστα, οκ. Όπως θες. Μην μου πεις ότι δεν σε προειδοποίησα. Δεν θα σου το πω. Πάνε την πάρω τηλέφωνο. Εδώ θα βρεθείτε. Μην ανησυχείς, αγάπη μου. Δεν πρόκειται να σου χαλάσω τη μέρα. Θα πάω από το γραφείο της. Ξέρω για την ανταλλαγή των βρεφών. Ξέρω και για το άλλο παιδί. Τον πραγματικό γιο της Αλεξάνδρας που έζησε τελικά. Τι λες? Είσαι τρελαθεί? Όχι ακόμα. Και είμαι αποφασισμένη να ολοκληρώσω το έργο που ξεκίνησε ο Φίλιππος. Θα εκπληρώσω την τελευταία του επιθυμία. Η Αλεξάνδρα θα τα μάθει όλα. Ο Φίλιππος ήταν το πιο ακριβό πράγμα που είχα στη ζωή μου. Και σαν εργοδότης και σαν άντρας. Μετά το θάνατο της μητέρας σου, μείναμε οι δυο μας. Δύο μόνοι άνθρωποι που έβλεπε καθημερινά ο ένας τον άλλο. Ο πατέρας μου με την Άρτεμι ήταν εραστές, μου το είπε ήδη. Αλλά ο δεσμός τους δεν είχε να κάνει με το εγκεφαλικό της μητέρας μου. Τα φτιάξαν 3 χρόνια μετά το θάνατό της. Αυτή σου το είπε αυτό και το πίστεψες? Εντάξει, στην αρχή σοκαρίστηκα όταν μου το είπα, αλλά δεν είχε λόγο να μου πει ψέματα. Γι' αυτό σε αγαπάω, γιατί είσαι αγνός άνθρωπος. Κάποιοι λείπουν. Φύγει και ο Χαλκιάς. Α, μπράβο, έξυπνα και το κατάλαβες. Και όλο αυτό γίνεται εξαιτία σου. Γιατί το μόνο που σε νοιάζει τόση ώρα είναι να είσαι πρωταγωνιστής στο βίντεο κλιπ. Δεν ασχολείσαι καθόλου με τη φέρει, δεν θα έχει γίνει τίποτα. Γιατί τι έγινε δηλαδή? Άστο, στο φυλάω για έκπληξη. Λοιπόν, θέλω να πας στην κλινική και να μείνεις όσο περισσότερο γίνεται. Και άμα δεις κάποιο περίοδο, παίρνεις αμέσως. Δεν καταλαβαίνω τι είναι πάλι αυτό. Τι έχεις στο μυαλό σου? Έριξα μια μπλόφα ότι συνήλθε η μέρα. Περιμένω αντιδράσεις. Σε ποιον το είπες? Αν πιάσει το κόρπο, θα το μάθεις.